σας φίλοι, καλώς ήρθατε στην 7η εκπομπή Puzzle. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα και μοναδικό puzzle, το οποίο έπεσε στα χέρια μου προσφάτως από την υπέροχη μαμά μου, που μου έφερε δώρο ένα puzzle, γιατί σου είπε εκεί υπάρχει κάποιο πρόβλημα, ας το ενισχύσουμε. Είναι ένα puzzle που με εντυπωσίασε πάρα πολύ όταν το είδα, από μια εταιρεία που δεν κάνει puzzle γενικά. Έχουν 5-6 puzzle, αλλά είναι εταιρεία που κάνει προϊόντα γραφικής ύλης, stationery κλπ. Διάφορες χαριτομενιές τέτοιες σε πολύ καλή ποιότητα, αλλά δεν είναι παζλοεταιρεία. Το συγκεκριμένο puzzle είναι ένα puzzle 1000 κομματιών, εμπνευσμένο από την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων. Έρχεται σε ένα πάρα πολύ όμορφο κυλινδρικό κουτάκι, που έχει πάνω τυπωμένο το artwork ολόγυρα. Και εδώ πέρα κάποιες μικρές λεπτομέρειες για το κουτί. Από κάτω επίσης υπάρχουν κάποια στοιχεία της εταιρείας. Και εδώ πάλι ένα μέρος από το artwork με ωραία γράμματα. Έχει γυαλάδες σε γράμματα, διαφορετικές υφές. Είναι μάτ, είναι πάρα πολύ όμορφο. Και πραγματικά φοβερά εντυπωσιακό. Όταν μου το έφερε η μαμά μου και ήταν έτσι στη σακούλα και το είδα, έπαθα πολύ μεγάλη χαρά, γιατί λέω, τι γίνεται εδώ, είναι καταπληκτική αυτή η κατάσταση που συμβαίνει, πάρα πολύ ωραία. Ανοίγουμε το κουτάκι, τα κομμάτια είναι μέσα σε ένα πουγκάκι υφασμάτινο, μέσα εδώ. Και έχει μέσα και σε αυτή τη μορφή, τυλιγμένο κατά αυτόν τον τρόπο, το reference picture για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το παζλάκι μας. Ένα μικρό πρώτο ζήτημα που αντιμετωπίζεται κατευθείαν από το κουτί είναι ότι ενώ αυτό το σακουλάκι του υφασμάτων είναι υπέροχο, τα κομμάτια μέσα είναι χύμα, χωρίς δηλαδή σελοφάν, το οποίο ναι μεν είναι πολύ φιλικό προς το περιβάλλον, αν και οι περισσότερες εταιρείες πλέον έχουν τα σελοφάν τους που είναι όλα ανακυκλώσιμα. Δημιουργεί ένα θέμα, γιατί το κομμάτι το χάρτινο σε συνδυασμό με το ύφασμα έχει κάποια τριβή, τα κομμάτια κολλάνε και μεταξύ τους που έχουν την τάση τους ή άλλους και στο σακουλάκι, οπότε θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή όταν το βγάζεις, κάπως έτσι να το κούναγα εγώ λίγο να ελευθερωθεί ας πούμε το σακουλάκι, ώστε να μην πληγώσω κομμάτια βγάζοντας το πουγκάκι και έτσι βρεθώ με περίεργα κομμάτια αρχικά. Δεν είναι τίποτα αυτό, απλά συμβαίνει, αν ήταν σε ένα σελοφάνι που δεν υπάρχει τόση τριβή, είναι πολύ πιο εύκολο να μετακινήσεις τα κομμάτια και να αποφύγεις τσακίσματα, λίγο να τρεφτούν οι άκρες κτλ. Αλλά μια χαρά. Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο στο puzzle το ίδιο. Αυτή όλη η εντυπωσιακή κατάσταση, το κουτί είναι πάρα πολύ χοντρό, πολύ περιποιημένο, είναι πάρα πολύ ωραίο σαν παρουσίαση, πάρα πολύ όμορφο. Τα έχουμε όλα, το πουγκάκι μας μέσα, το reference picture μια χαρά. Και τα κομμάτια τα ίδια έχουν αυτή την matte, την αίσθηση που μου αρέσει, είναι η αγαπημένη μου. Δεν έχουμε αυτό το pattern, το grid που βρίσκουμε στα περισσότερα puzzle, δεν υπάρχει κανενός είδους γυαλάδα, είναι πάρα πολύ όμορφα στην αίσθηση κομμάτια. Συμβαίνουν όμως δύο πράγματα. Το κόψιμό τους είναι τέτοιο, όπου έχουμε πάρα πολύ παρόμοια μεγέθη και πάρα πολύ παρόμοια σχήματα. Αυτό μας δυσκολεύει όταν δεν υπάρχει κάτι φανερό πολύ στην εικόνα, είναι ας πούμε έχει σημεία εδώ που είναι μόνο ροζ ή ακόμα και στο πλαίσιο τα ροζ τα κάτω, θα σας τα δείξω. Εκεί δυσκολεύει, γιατί μπορείς να ταιριάξεις πάρα πολλά κομμάτια με πάρα πολλά κομμάτια και δεν είναι τέτοιου είδους το κόψιμο, ενώ ταιριάζουν φανταστικά μεταξύ τους. Είναι πάρα πολύ tight, πάρα πολύ σφιχτά μεταξύ τους. Είναι δύσκολο να καταλάβεις ποιο πάει που. Δεν ξέρω, δεν το βρίσκω ιδιαίτερα challenging. Βέβαια αυτό το πράγμα συνέβη, σας λέω, μόνο σε αυτά που είναι όλο μικρά μέρη που είναι όλα ροζ, όπως και τα κάτω κομμάτια του πλαισίου, τα οποία τα έκανα τελευταία μαζί με το υπόλοιπο
ροζ κομμάτι. Όχι τα γράμματα, αυτά τα έκανα πρώτα γιατί είναι γυαλιστερά, πάρα πολύ όμορφα και μ' άρεσε που πρώτη φορά έβλεπα και διαφορετική υφή σε παζλ. Υπάρχουν, αλλά εγώ δεν είχα ξανακάνει. Στα θέματα της ποιότητας, φοβερά ικανοποιημένη είμαι και από το, όπως σας είπα, πώς ταιριάζουν τα κομμάτια και από το τύπομα και από την υφή κτλ. Το χαρτόνι τους όμως δεν είναι τόσο καλό όσο θα περίμενε κανείς να είναι όταν έχει δοθεί τόση πάρα πολύ μεγάλη προσοχή σε οτιδήποτε άλλο. Αν θυμάστε, κάποια στιγμή είχα κάνει ένα βίντεο που ήταν το χειρότερο παζλ που έχω πάρει ποτέ. Δεν είμαστε σε αυτή την περίπτωση, δεν είμαστε σε αυτή την κατάσταση σε καμία περίπτωση. Το επεισόδιο θα εμφανιστεί εδώ παρεμπιπτόντως αν θέλετε να το δείτε. Εκεί όμως πέρασα μια αρκετή ώρα ασχολούμενη με τον ήχο των κομματιών και το ότι υπήρχαν ξεφτισμένα. Ναι, ο ήχος των κομματιών είναι πολύ παρόμοιος. Είναι λίγο ξερός. Εντάξει, αυτό. Δεν είμαστε στα επίπεδα του παζλ του άλλου, καθόλου. Απλά είναι έτσι ξερούλης ο ήχος και το χαρτόνι είναι όντως, αν βασανιστούν αυτά τα κομμάτια θα αρχίσουν να χωρίζονται. Βρήκα και σε όλο το παζλ στα 1000 κομμάτια ή στα 994, ξέρω πόσα είναι, συνήθως δεν είναι ποτέ ακριβώς 1000 τα κομμάτια των 1000 κομματιών παζλ. Ξέρω ότι βλέπετε την εκπομπή γιατί τα λέω έτσι ωραία. Βρήκα 4-5 κομμάτια που ήταν ή λίγο τσακισμένα ή λίγο χωρισμένα. Δεν φαίνεται στο τελικό αποτέλεσμα και σαν εμπειρία το φτιάξιμο είναι πολύ, πάει έτσι πολύ ωραία, δεν ασχολείσαι καθόλου. Είναι κάτι που ενώ το παρατηρείς το θέμα αυτό της ποιότητας του χαρτονακίου, δεν σε απασχολεί καθόλου σαν όταν κάνεις το παιχνίδι σου, όταν φτιάχνεις αυτό το παζλ. Είναι πάρα πολύ ικανοποιητικό. Και τώρα πάμε και σε ένα φοβερά εντυπωσιακό άλλο πράγμα για να σας δείξω αυτό που σας λέω πόσο καλά ταιριάζουν τα κομμάτια μεταξύ τους. Θα δείτε τι μπορεί να κάνει κάποιος με αυτό το παζλ και πόσο δύσκολο είναι να το χαλάσεις. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τι συμβαίνει με αυτό το παζλ. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, παιδιά, αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Δεν κάνω τίποτα, δεν είναι κολλημένο, δεν είναι τίποτα. Αυτό. Και τσουπ. Αυτό. Φανταστικό. Φανταστικό. Δεν φεύγουν, δεν έχουν φύγει κομμάτια, τίποτα. Αυτό έχει γίνει με το χέρι. Το διπλώνεις έτσι σαν ρολάκι κανονικά. Και πας. Συγγνώμη, θα σας το δείξω αυτό γιατί είναι αστείο. Προσπαθώ να το χαλάσω. Κανονικά τώρα, οποιοδήποτε άλλο παζλ θα έχει γίνει σμπαράλια. Αυτό, παιδιά, κοιτάξτε εδώ τι κομμάτι έχει μείνει ολόκληρο. Δεν. Θέλει πολύ θέλει. Μισό λεπτάκι να σας ανεβάσω εδώ να δείτε. Αυτό. Θέλει πολύ προσπάθεια για να... Μένουν ολόκληρα κομμάτια ενωμένα. Κοίτα εδώ. Δεν θέλει πολύ προσπάθεια, παιδιά, για να χαλάσει αυτό. Σε καμία ώρα θα τα έχω καταφέρει, πιστεύω. Εδώ, κοιτάξτε. Δεν χαλάει, να το φτιάχνεις και μετά το παίρνεις και το πας. Χαλεί, ξέρω εγώ, από εδώ και από εκεί. No problem. Ευχαρίστως θα έπαιρνα ξανά παζλ από τη συγκεκριμένη εταιρεία. Δοκιμάστε τα, είναι σε καλή τιμή, είναι πάρα πολύ όμορφα τα κουτάτια και στολιστικά και το παζλ πάρα πολύ ευχάριστο να το φτιάξεις και γενικά όλο το αποτέλεσμα σε μια εταιρεία που δεν κάνει γενικά παζλ, οπότε θεωρώ ότι οποιαδήποτε εταιρεία βγάζει και μερικά παζλ δεν έχει καμία υποχρέωση να τα έχει σε άριστη ποιότητα, γενικά έχει να έχει τα προϊόντα της, αλλά είναι κάτι το οποίο δεν είναι ένα προϊόν που το τεστάρει συνέχεια όπως οι εταιρείες που βγάζουν κυρίως παζλ και αυτό είναι το βασικό τους προϊόν. Αυτά λοιπόν για το Alice in Wonderland της Legami.
Αν έχετε δοκιμάσει κάποιο άλλο puzzle της εταιρείας, πείτε μου αν είχατε κάποια διαφορετική εμπειρία. Με ενδιαφέρει, αλλά πιστεύω ότι θα είναι αρκετά consistent η ποιότητα στα συγκεκριμένα προϊόντα. 5-6 είναι, οπότε φαντάζομαι ότι όλα με τον ίδιο τρόπο γίνονται. Ή αν σας έτυχε κάτι άλλο με το κουτί, με τα κομμάτια, βρήκατε σπασμένα μέσα, τσακισμένα, οτιδήποτε, πείτε μου, με ενδιαφέρει, γιατί έχω μόνο ένα δείγμα από τη συγκεκριμένη, αλλά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μου και σε αυτή την εκπομπή. Σας φιλώ, σας αγαπώ σχεδόν όσο τα puzzle. Τα λέμε σε μια εβδομάδα στην εκπομπή 8. Προς το παρόν, γεια σας!